καθαρό αιμός. Τα πάντα, γιατί ο τρόπος λειτουργίας αυτής άρα της και πόλης, η παραγωγή και η τροφή, και τα πάντα θα είναι κοινά. οπωσδήποτε. Λοιπόν, να και μείνουμε... τα σώματα, όλα. Να μείνουμε... Αν γίνεται να παρουσιάσω περίπου όσα ξέρει ο κόσμος θα είναι τα κτίρια, ένα από αυτό το κτίριο θέλω να δείξω την κάτωψη για να ξέρει ο κόσμος ότι είναι όλα μελετημένα. Είναι όλα μελετημένα. Αυτό είναι το κτίριο 40 επί 40 μέτρα. Θα υπάρχουν 20 δωμάτια σε κάθε όροφο, θα είναι 5 όροφα κτίρια, συν το ισόγειο. Και είπαμε, θα υπάρχει σε κάθε 5 δωμάτια εδώ, 5 δωμάτια εδώ, κοινόχρηστο δωμάτιο, θα είναι ιατρείο το ένα, κουζίνα το άλλο, λουτρά το άλλο, τουαλέτες και κοινή μπανιέρα. Ας πούμε έχει σε κάθε όροφο 10 άντρες, 10 γυναίκες, μπάνιο από κοινού και ό,τι προκύψει λέω. Δωμάτιο τέχνης, αυτή είναι η κάτωψη του κτίριου. Και πισίνα στο κέντρο με θόλο από πάνω που άλλοτε θα ανοίγει και άλλοτε θα κλείνει. Λοιπόν, είμαι βέβαιος ότι αν ο κόσμος ενδιαφέρεται θα σας προσεγγίσει και θα του επεξηγήσετε. Με τρελούς στα τηλεφωνήματα, θέλω πολλές, αλλά δεν μπορώ να ανταποκριθώ σε όλα. Θα σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή. Να είστε καλά. Το μόνο στο οποίο ελπίζω είναι ότι εάν τελικά δεν εκλεγείτε πρόεδρος στις 17 ή στις 24 του Φλεβάρι, δεν θα προχωρήσετε σε αυτό που προαναγγείλετε, γιατί ο οραματιστής αγωνίζεται μέχρι τέλους, δεν είναι κάτι. Έτσι έλεγα, δυστυχώς δεν με βοηθάτε για να ζήσω. Έχετε την ευκαιρία, αν θέλετε να σας βοηθούμε, σας παρουσιάζουμε το έργο σας. Αν δεν πείθετε, θα χρειάζεται περισσότερος αγώνας. Όχι, μην μου λες ότι δεν πείθω. Ξέρεις τι συμβαίνει, όλοι οι δημοσιογράφοι ξέρουν, κανείς δεν είναι άμυρος ευθύνης. Λοιπόν, εγώ θα σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή στην εκπομπή. Και εγώ σας ευχαριστώ που με κάλεσες. Να είστε καλά. Πάμε σε αθλητική επικαιρότητα εμείς, κυρίες και κύριοι.